Γινόταν υποδρομίες, έβαζε ο αυτοκράτορας τα άλογα και τρέχανε και γύρω-γύρω αριστερά και δεξιά υπήρχαν κερκίδες που ερχόταν ο λαός και παρακολουθούσε τα τεκτενόμενα μέσα στον υπόδρομο. Ακριβώς εκεί απέναντί μας είναι το Μουσείο Ισλαμικής Τέχνης, το οποίο περιλαμβάνει, δεν υπήρχε βέβαια τότε αυτό, το οποίο περιλαμβάνει όλα τα ιδρύματα που έχουν βρει για το Ισλάμ και τα λοιπά, για την μουσουλμανική θρησκεία. Και αυτά που βρίσκονται διάμεσα μέσα στα πάρκα, οι δύο κύωροι, δηλαδή στις γωνίες τους. Το πρώτο και το πιο καινούργιο, το πιο μεταγιάρι από κάποια ερμηνεία, από κάποια εκστρατεία. Οι πρώτες δύο να δείτε στο βάθος τέρμα που έχει πάνω και κάτι τρύπες, θα δείτε κάτι ανοίγματα, κάτι τρύπες, τον έχει φέρει ο Κωνσταντίνος τον πρώτο κύωνα και οι τρύπες είχε πάνω χαλκό αναπαραστάσεις από μάχες από τον Περσικό πόλεμο. Αργότερα όμως το 1204, όταν έγινε η άλωση από τους Φράγκους, οι Ενετοί συγκεκριμένα, νομίζαν ότι αυτός είναι χρυσό. Αλλά ήταν χαλκός, ήταν αναπαραστάσεις από χαλκό. Και πήραν και τα ξυλώσανε και έγινε η στήλη σκέπη όπως και τη βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Ακριβώς στη μέση, ανάμεσα από τις δύο κολόνες, θα πάμε εκεί κοντά. Αυτή πρέπει να είναι η βάση που είχε πάνω τον τρίποδα της Πυθίας, που έδινε τους χρησμούς στους δελφούς της Ελλάδος. Από εδώ λείπει βέβαια από πάνω ο τρίποδας. Είναι μόνο η βάση με τους όφεις. Επάνω ειδικά στα κεφάλια υπήρχε ένα μεγάλο σαν καζάνι, το οποίο ήταν η φλόγα μέσα και εκεί είχε μες στο ματίο του Δελφών, το οποίο ο Θεοδόσιος κατά κάποιο τρόπο το έκρυψε και το έφερε εδώ πέρα για να το στήσει και να θυμούνται προς τη του και τη μάχη των Περσών στους πλατιές, αλλά και να θυμούνται και το όνομά του. Η στήλη αυτή που βλέπετε ακριβώς αριστερά μας την έφερε ο Στυλιανός. Την έκλεψε και αυτός κατά κάποιο τρόπο και αν δείτε πάνω έχει ιερογραφικά, είναι Αιγυπτιακά, τα οποία δείχνει αναπαραστάσεις του Φαραώ του Τίμωσθη τον Τρίτου με διάφορες πράξεις ανδρείας που έχει κάνει, αναπαραστεί δηλαδή γράφει κάποιες πράξεις ανδρείας του Φαραώ του Τίμωσθη τον Τρίτα. Ακολουθούν έναν αγώνα στον υπόδρομο, δηλαδή κάθονται στις κερκίδες, αν το ξεδιπλώσετε αυτό το τετράγωνο, δείχνει πώς καθόταν στις κερκίδες και αν ξεδιπλώσετε με το μεσαίο σημείο, δηλαδή από εδώ που είναι, σπάσετε το από πίσω και το ανοίξετε, στη μέση είναι αυτός και η οικογένειά του με τη γυναίκα του και αριστερά και δεξιά είναι η φρουρά του, οι στρατιώτες του κτλ. Λοιπόν, αυτό εδώ έγινε το 1549 π.Χ. η στήλη αυτή και είναι από ένα πολύτιμο πορόλιθο, ένα αιγυπτιακό υλικό, γι' αυτό φαίνεται τόσο καινούργιο και παρόμοιο τώρα και ζυγίζει περίπου στους 26 τόνους. Να φανταστείτε ότι το έφερε από την Αίγυπτο και το κουβαλούσαν 150.000 στρατιώτες. Στον ώμο τους? Το φέρανε πάνω σε βόδια, σε άμαξες. Για να το σηκώσουν εδώ είναι πάρα πολύ βαρύ. Μασίβ. Ο πορόλιθος αυτός έχει την ιδιότητα ότι είναι πολύ βαρύς. Είναι πολύ βαρύ. Ενώ το βλέπετε απ' έξω ότι έχει πόρους, αλλά στην ουσία είναι πολύ βαρύ. Να, είδες λοιπόν που είδα τη τηλεόραση. Δύο λέω εγώ. Ποιος δεν είπε 3, δεν έχω. Δούε. Έλα, δύο. Δύο μέντιο. 3 με εκείνο. Φέρει 3.